Δεν πεις 10, θα βγάλω, θα βγάλω ολόκληρο diss track για εσένα. 7,9. 10. Είπα δεν είσαι πολιτικός, συγγνώμη, θα σου βάλω 7,9. Ο Jim Laverly bro, που βάλε 7,9. Αν ήξερε πάλι τι να κάνει bro. Ο bro πάλι μου κάνει hate. Λέω ότι είμαι αγενής, γιατί αυτός τι είναι αδύναμος, δεν ξέρει τι να κάνει. 7,9. Και από μόνος του δεν θέλει να τα ακούει. Θέλει όμως από τώρα να πάμε στο refrain. Πέρασε και 1 λεπτό από μόνο του. 7,9. Αλλά και πάλι μου κάνει βαθμολογίες. Τα λέει και δημοσία. Λέει ότι είμαι rude, λέει ότι είμαι αγενής. Δεν ξέρει καν τι λέει, νομίζω ότι είμαι αγενής. Στην πραγματικότητα είμαι πιο ευγενικός για το step by. Ο bro νομίζω ότι είναι έξυπνος. Στην τελική δεν ξέρει καν τι λέει για εμένα. Εγώ είμαι ένας goat. Τα πιθανό θα μ' ακούνε και ακόμα δεν ξέρω τι να πω. 7,9 όμως είναι πάρα πολύ λίγο. Το είπα για το comment από το Q&A. Ο bro μου έβγαλε 9. Ο bro μου έβαλε 7,9. Δεν το ήξερα καν, τι θα του κάνω bro. Στην τελική καταστρέφουμε τις καριέρες. Τις καριέρες, γέρες. 7,9. Αλλά και πάλι λέμε 7,9. 7,9 είναι και αυτός. Δεν σου πω ότι είναι και 6,9. Μόνο 2,5 λεπτά, μόνο αυτό. Τα πρέπει να είναι 5.000. Βαριέμαι να πληρώνω και στο premium ναύες. Όλοι θα μου μιλάνε για τις δαντάτες. Έτσι με ακούς το λέει από μόνος του. Δεν είμαι 7,9. Θα πρέπει να μου είχε βάλει 100,9, 200,9. Αυτό το κομμάτι δεν ήξερα τι παίζει. Ακόμα και 8 τουλάχιστον θα το κάνα λίγο καλύτερα. Λίτερα. Απ' τα λίτρα μου έχω γίνει σαν το πίτερα. Λες και το με πίτερ. Λες και με πίτερ πισκότα. Με τζίντζερ. Αλλά και πάλι για να μην τους βάζουμε τα τύπανα. Θα κλείσω. Συγγνώμη, θα σου βάλω 7,9.